Ο Μαρτίνος απαντάει ξανά, μπορεί κανείς να πει μια κουβέντα παραπάνω, όμως δεν είναι εδώ αυτό το μια κουβέντα παραπάνω, εδώ μιλάμε για μιλήσια που επιβάλλει απόψεις προς πολιτικό όφελος. Και ρωτάει πάλι ο συνήγορος εδώ, θα κάνω εγώ μια ερώτηση, ο συνήγορος ρωτάει για να πάρει μια απάντηση η οποία είναι, αν θέλει κανείς, κόλαφος για την υπεράσπιση, με ποιο τρόπο τις επιβάλλει τις απόψεις, με τη βία, με το ζόρι παίρνει οπαδούς, εμφανίζεται με τρόπο στρατιωτικό. Με ποιο τρόπο επιβάλλει την άσκηση της υιοθέτησης της βίας στα μέλη της Χρυσής Αυγής? Όχι στα μέλη, λέει ο Σπυρδαλάκης, στην κοινωνία. Και εδώ μιλάμε για πανωτά χτυπήματα. Για το οικονομικό, ποιο είναι, λέει, το συγκριτικό σας στοιχείο να πείτε ότι τα οικονομικά της Χρυσής Αυγής ήταν αναντίστοιχα με τους πόρους της? Εδώ κανείς πρέπει να σκεφτεί, και όπως είπε και νωρίτερα ο μάρτυρας, ότι μιλάμε για διψήφιο αριθμό γραφείων σε όλη την Ελλάδα, ότι ανοίγανε καινούργια γραφεία, ότι υπήρχαν άνθρωποι στο payroll, όπως είδαμε κατά τις διώξεις, εντάξει, ταμείες, υπεύθυνοι πυρήνων κλπ. Και ο συνήγορος Παπαδέλης λέει, δεν είχε μπει το 2012 στη Βουλή? Μετά, λέει, μπήκε ο νόμος για να κόψουν τη χρηματοδότηση. Και προσπαθεί ο Σπουρδαλάκης να απαντήσει πάνω σε αυτό, το οποίο θα δούμε στη συνέχεια ότι είναι ανυπόστατο, τουλάχιστον με τα στοιχεία που έχουμε συγκεντρώσει μέχρι τώρα. Πήραμε τα στοιχεία από την απορριπτική απόφαση του ΣΤΕ στην προσφυγή της Χρυσής Αυγής για τη διακοπή της χρηματοδότησης που ψηφίστηκε τα τέλη του 2013. Προσέξτε τώρα, η Χρυσή Αυγή βγήκε το 2012, μετά τις εκλογές, και μέχρι και τουλάχιστον στο διάστημα ανάμεσα το Μάρτιο του 2013 και τα τέλη του 2013, λεφτά δεν είχε. Λεφτά από κρατική επιχορήγηση σύμφωνα με την εκλογική της επίδοση δεν είχε εισπράξει. Εξαργυρώσανε μία τραμπούκι και συμπεριφορά δρόμου σε ψήφους. Αυτό κάνανε. Με τον ίδιο τρόπο δηλαδή που λέει ο Σπουρδαλάκης ότι μία βία ή κίνηση δημοσίως έδωσε σε κάποιους το επιχείρημα ότι να, αυτή είναι, θα ξεκαθαρίσουν το πολιτικό τοπίο. Αντίστοιχα και σε επίπεδο ψηφοφόρων στον δρόμο, αυτή η εικόνα που παρουσιάζανε έδωσε σε κάποιους την ψευδές αδιέστηση ότι προφανώς αυτοί ήρθαν εδώ πέρα, είναι εξωσυστημικοί και θα καθαρίσουν το πολιτικό σύστημα. Υπήρχε ισχυρή αστυνομική δύναμη. Δύο δημιουργίες βάζει, λέει, το θυμάμαι χαρακτηριστικά γιατί μπροστά μου ήταν η μία από τις δύο. Και η άλλη ήταν στην πολυκατοικία που εισέβαλαν οι Χρυσαυγίτες και σπάγανε τα σπίτια των ανθρώπων. Εντελώς ορατές επιθέσεις σύμφωνα με το μάρτυρα. Η αστυνομία, πέρα από το να κρατήσει λίγο την ισορροπία, να μην γίνει κάτι πιο σοβαρό, όπως λέει ο μάρτυρας, δεν έκανε τίποτε άλλο. Στην κλασική τακτική της Χρυσής Αυγής, ναι, μεν να καλεί τα μέσα. Αλλά στο περιθώριο αυτών των εκδηλώσεων να έχει και τη γνωστή τακτική του να μην φαίνονται στις κάμερες αυτοί που δεν θέλουν να φαίνονται για συγκεκριμένους λόγους. Που κάνουν επιθέσεις, γιατί ακριβώς είναι αυτοί ακριβώς. Ναι. Πρώτα απ' όλα, σαφώς δεν θα έχουν πλέον ασυλία στην αστυνομία. Νομίζω ότι και η ίδια η αστυνομία έχει αντιληφθεί πλέον ότι δεν μπορεί να συγκαλύπτουν τμήματα ή αξιωματικοί, κατώτεροι αξιωματικοί, δεν ξέρω και ποιος ευθυνόταν για αυτή την κατάσταση τόσα χρόνια. Αντίστοιχα, γνωρίζουν ότι αν φτάσει κάποια δικογραφία ή κάποια καταγγελία στα χέρια τους, θα είναι υποχρεωμένη και η δικαιοσύνη να κινηθεί ανάλογα. Ναι. Οπότε γνωρίζουν πλέον οι Χρυσαυγίτες ότι αυτή την κάλυψη δεν τους την παρέχει το κράτος. Στο πέραμα, όπου μπήκαν στο λεωφορείο που είχε ο άνθρωπος πάρει να πάει στη δουλειά του ή στο σπίτι του ή οτιδήποτε, του ζήταγαν χαρτιά. Ο οδηγός κατέβασε το θύμα από το λεωφορείο. Αυτό με τα λεωφορεία και με τις στάσεις το έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές, ειδικά με τους μετανάστες. Εξυπηρετούσαμε τότε υποστηρικτές της οργάνωσης, ερχόντουσαν και με τα μπλουζάκια της Χρυσής Αυγής για να ζητήσουν περίθαλψη, να πάρουν φάρμακα κτλ. Και ο υποστηρικτής της Χρυσής Αυγής που έρχεται να ζητήσει βοήθεια λέει στον εθελοντή των γιατρών χωρίς σύνορα, σε ξέρω εσένα θα τα πούμε γιατί ήταν Αλβανός. Ναι, ναι. Έτσι υπόθηκε στην αίθουσα. Σε σχέση με την τηλεφωνία του Παύλου, διότι αντιλήφθηκε μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας ότι πλέον αυτό το πράγμα εκφεύγει της αυτοδικίας και του να ξεβρωμίσει ο τόπος και της δαιμονοποίησης των Ολλανδών όταν χτυπάνε και σκοτώνουν έναν Έλληνα για τον οποίο δεν είχαν να πούνε κάποιο επιχείρημα πλέον αυτοδικίας. Ναι. Τουλάχιστον στα μάτια του κόσμου που μέχρι κάποιο σημείο τους άκουγε και δικαιολογούσε στο μυαλό του τις πράξεις τους. Σε όλα όσα έχουμε ακούσει μέχρι τώρα, δηλαδή έχουμε
παλιοκουμούνια, φύγετε από εδώ, θα πεθάνετε. Έχουμε pitbull, που είναι κάτι που έχουν πει και άλλοι μάρτυρες, αλλά και άλλα θύματα επιθέσεων στο παρελθόν. Έχουμε τατουάζ με ιστούς αράχνης.